Μέσα στο μυαλό μου όλα τα συναισθήματα ήταν μπερδεμένα. Κάτσε σε κάτι. Μωρό μου. Συ, γιατί με έστειλε με άλλο άτομα. Μια στιγμή που δεν είχαμε χρήματα και. Τι έκανες? Να μου κάνεις παιδί με το θύμιο. Άσε τώρα σε μένα τα καλά και συνδίκια. Μέσα στα μάτια σου βλέπω το κύμα που σκάει στα κρογιάλι. Σαν νερά είδα σε όνειρο δυο λέξεις μου λες μαγικές. Και ξαφνικά όλα γύρω μου χάνονται. Είσαι φως που δεν αφήνει σκιές. Κράτησέ με σφιχτά, μη σε χάσω για πάντα, φοβάμαι. Μια ζωή στο αντίθετο ρεύμα προσπαθώ να σε φτάσω. Σαν την άμμο γλιστράς μου ξεφεύγεις, για ενοχές μου μιλάς. Κι αν τις νύχτες το αγγίγμα σου δεν γνώρισα, το μυαλό μου τώρα πια κυβερνάς. Κράτησέ με σφιχτά, μη σε χάσω για πάντα, φοβάμαι. Μην προσπαθείς απόψε να μου πεις κουβέντες ενοχής, μόνο απλά κράτησέ με τρυφερά, ταξίδεψέ με. Μην προσπαθείς απόψε να μου πεις κουβέντες ενοχής, μόνο απλά κράτησέ με τρυφερά, ταξίδεψέ με. Καλησπέρα. Κάνουμε μια νέα αρχή και σήμερα εδώ στο Star Channel με μια εκπομπή που ασχολείται με τρυφερές προσωπικές ιστορίες. Καλεσμένος είναι ο κύριος Χρήστος Αγγελόπουλος. Χρήστο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Θεία. Θέλεις να μου πεις γιατί έχεις έρθει εδώ σήμερα? Ναι, βεβαίως. Έχω έρθει στην εκπομπή σας διότι όσο ήμουν παντρεμένος, η γυναίκα μου είχε εραστεί. Κάνανε ένα παιδί μαζί και είπαν ότι είναι δικό μου το παιδί. Και έκτοτε έχει βγει και από το σπίτι. Από τη στιγμή που αποκαλύφθηκε ότι δεν είναι δικό σου, έφυγε από το σπίτι? Όχι, έφυγε πιο μπροστά, γιατί είχε ερωτικές σχέσεις με τον εραστή της. Κάποια στιγμή το ανακάλυψα εγώ. Εντάξει, πάνω στα νεύρα μου, σαν άνθρωπος, σε έδωσα ένα χαστούκι. Διότι υπήρχε μια πιπηλιά στο λαιμό της. Και της λέω: ρε κοπέλα μου, έλα να σου πω κάτι. Εγώ σε λατρεύω. Εγώ σε παντρεύτηκα. Εγώ της λέω: σου δώσα τα πάντα όταν σε πήρα από το χωριό. Που ήσουν μέσα πρόβατα και αυτό δεν με απασχολεί. Ίσα-ίσα. Που εγώ ήθελα να σε παντρευτώ γιατί σε αγάπησα, σε ερωτεύτηκα και σε έφερα στην Αθήνα. Εντάξει. Γιατί το κάνεις αυτό? Γιατί έχεις ερωτικές σχέσεις με έναν άλλον χωρίς εγώ να ξέρω τίποτα? Δεν μου απάντησε. Όσο μίλησε η καρέκλα, άλλο τόσο μίλησε και εκείνη. Τελικά έφυγε. Εσύ από τα σημάδια στο λαιμό της κατάλαβες ότι υπάρχει άλλος άντρας στη ζωή της? Ναι, διότι δεν σε είχα κάνει εγώ. Και λέω: τι γίνεται τώρα εδώ? Κάπου υποψιάστηκα. Επειδή μου είπες ότι δεν σου απάντησε καθόλου. Ναι. Δεν σκέφτηκε να σου δώσετε μία δικαιολογία? Τίποτα. Ή να αποφασιστεί ότι είναι από σένα και ότι δεν το θυμάσαι ή οτιδήποτε? Όχι, τίποτα απολύτως, δεν μίλησε. Σαν εκεί... να παραδέχεται δηλαδή ουσιαστικά ότι υπάρχει εραστής. Ναι, και εκεί της έδωσα εγώ το χαστούκι λόγω νεύρων κτλ. Ετοιμάζομαι να πάω στη δουλειά μου. Έφυγα τη δουλειά μου, της λέω: άστο να τα πούμε το πρωί, να συζητήσουμε με καφεδάκι. Τέλος πάντων, γυρίζω εγώ το πρωί από τη δουλειά. Είχε μαζέψει τα παιδιά, είχε μαζέψει και τα πράγματα. Είχε μαζέψει, να πούμε, και όλη την περιουσία του σπιτιού και σηκώθηκε και έφυγε. Έκτοτε έψαχνα ένα μήνα να τη βρω. Τελικά με παίρνει μετά από ένα μήνα τηλέφωνο και μου λέει: μην ψάξει να με βρει, μου λέει Χρήστο, γιατί εγώ μου λέει με το θύμιο και το δεύτερο παιδί το έχω κάνει με το θύμιο. Γιατί είπε ότι είναι δικό μου κοπέλα μου? Μου λέει: είχα τσακωθεί, μου λέει, με αυτόν, ναι. Και τα λοιπά και τα λοιπά και κάτι τέτοια πράγματα μου λέγε. Δηλαδή κάτι ακαταλαβίστηκα. Είχε τσακωθεί με τον εραστή της δηλαδή? Είχε τσακωθεί. Και για αυτόν τον λόγο παρουσίασε το παιδί τους ως δικό σας? Ναι, σαν δικό μου. Εγώ την πήγα στο νοσοκομείο, γέννησε μόνη της μέσα στο διάδρομο. Εργαζόμουν εγώ τη νύχτα, πήγα το πρωί στο σπίτι, είδα το παιδί γεννημένο, είδα την κόρη μου να κοιμάται δίπλα της, γεμάτο αίματα το σπίτι. Της λέω: τι έγινε ρε βουλίτσα? Εγώ νόμιζα ότι σα σκοτώσαν εδώ μέσα. Γύρισε και μου λέει: όχι, μου λέει, γέννησα, μου λέει, η κόρη σου είναι. Κάνω έτσι το σεντόνι, γεμάτο αίματα το κρεβάτι. Κάνω έτσι, βλέπω το παιδί, με ένα σεντονάκι τυλιγμένο μέσα στην κούνια τη κόρη μου.
Και τη λέω: ετοιμάσου να πάμε στο νοσοκομείο. Γιατί έγιναν όλα αυτά έτσι, δηλαδή δεν πρόλαβε να πάει στο νοσοκομείο. Τη ρώτησα γι' αυτό. Εν τω μεταξύ μου λέει: την ώρα που πήγα να πιάσω, μου λέει το τηλέφωνο. Σπάσανε μου λέει τα νερά, μου λέει και γέννησα. Δεν μπόρεσα, μου λέει. Να εντοπίσω κανέναν. Έγινε, μου λέει, απότομο. Πιάσανε, μου λέει, απότομα η πόνη. Τη λέω: εντάξει, κοπέλα μου, ό,τι έγινε, έγινε. Θα πάμε στο νοσοκομείο να φτιάξουμε το παιδί και σένα. Και από εκεί και πέρα να κοιτάξουμε, τη λέω, να πούμε να ζήσουμε οικογενειακά. Εντάξει, εγώ τη λέω: εξωσυζυγικές σχέσεις δεν έχω, τίποτα δεν έχω, τη δουλειά μου κοιτάω, εσένα έχω, το παιδί έχω, συν και το άλλο παιδάκι που ήρθε. Εντάξει, όμως θα κάνουμε. Καλά, φαντάζομαι ότι δεν τη έκανε όλη αυτή την εξήγηση, γιατί εκείνη τη στιγμή ήταν απολύτως φυσιολογικό που ήρθε, ναι, το παιδί πορεία, σε στον κόσμο. Στην πορεία τη την πορεία της εξήγηση, έπεσε βεβαίως, αυτό. Βεβαίως. Λοιπόν, τη έκανα στην πορεία την εξήγηση. Όταν όμως έφυγε, δεν μου είπε γιατί έφυγε. Δεν μου έκανε διάλογο. Να μου πει: κάτσε ρε άντρα κάτω. Δεν ταιριάζομαι. Για αυτό το λόγο, για εκείνο το λόγο, για τον άλλο το λόγο. Μα επειδή χάζεψες τελείως. Επειδή είναι η δουλειά σου αυτή που κάνεις. Δεν μ' αρέσει. Επειδή το ένα, επειδή το άλλο, έχω βρει κάποιον άνθρωπο και θέλω να ζήσω μαζί του. Και έχω κάνει ένα παιδί μαζί του. Τι θα της έλεγα. Πες μου, βρεσία μου, εσύ τι θα της έλεγα. Θα την έδερνα, τι θα της έλεγα. Θα καθόμασταν να το συζητάγαμε αυτό το πράγμα. Το ζήτημα άλλωστε δεν είναι αυτό, είναι η ειλικρίνεια μεταξύ των ζευγαριών. Να σε ρωτήσω κάτι. Και μ' αρέσει η ειλικρίνεια πολύ. Πόσο καιρό είχες την κόρη σου στο σπίτι και νόμιζες ότι είναι δική σου? Κοίταξε, την είχα γύρω στους 2 μήνες. 2 μήνες λοιπόν, ναι, νόμιζες το παιδί αυτό είναι δικό σου? Ναι, μου το πήρε μωρό και έφυγε. Μέσα στο μυαλό μου όλα τα συναισθήματα ήταν μπερδεμένα. Κάτι σε κάτι. Μωρό μου. Συ, γιατί μια στιγμή με άλλο άτομα. Μια στιγμή που δεν είχαμε χρήματα και. Τι έκανε? Να μου κάνει παιδί με το θύμιο. Α, σε τώρα σε μένα τα καλά και συνδίκια. Το πήρε μωρό και έφυγε και τώρα το παιδάκι είναι 3 χρονών και είναι ακόμα αβάφτιστο. Προβλήματα είχατε με τη γυναίκα σου, πες μου το μικρό της όνομα. Σταυρούλα λέγεται και τη φωνάζουμε Βούλα. Βούλα. Ναι. Είχατε προβλήματα στο γάμο σας με τη Βούλα? Στο γάμο μας προβλήματα είχαμε, δεν την ήθελε η μητέρα μου, διότι όταν έλεγε ότι η Σταυρούλα είναι από την Καλαμάτα, όσοι το ακούγανε, επειδή έχουν ακούσει για Καλαματιανούς, Καλαματιανές και να κάρω ιστορίες τέτοιες, σαν να το πουκαμισό τους και λένε: κυρία μου, πώς ο γιος σου πάει να παντρευτεί μια Καλαματιανή? Μα καλά. Για όνομα της Παναγίας. Όλες οι Καλαματιανές και όλοι οι άνθρωποι αυτοί είναι το ίδιο? Δεν το καταλαβαίνω. Εδώ όλα τα δάχτυλα δεν είναι ίδια. Κι όμως εγώ τη λατρεύω, την αγαπάω, τη θέλω. Και με ένα και με δύο και με τρία παιδιά. Όσο τα παιδιά του Πειραιά που λέμε. Ακόμα και από τη στιγμή που έχει βρει εραστή και που έχει κάνει παιδί μαζί του και το έχει πλασάρει ότι είναι δικό σου, βεβαίως, μετά από όλα αυτά. Βεβαίως τη θέλω πίσω, την αγαπάω, τη λατρεύω. Και μάλιστα τσίπα κάποτε στο τηλέφωνο. Σου λέω: κοπέλα μου, για να δεις την αγάπη μου, θέλεις να με σκοτώσεις? Έλα και πυροβόλησέ με. Όπου θέλεις, μπροστά σε όλο τον κόσμο. Σε λατρεύω, βρε μωρό, της λέω, το καταλαβαίνεις? Γιατί δεν γυρίζεις πίσω? Γιατί δεν έρχεσαι να κάνουμε ένα διάλογο? Γιατί της λέω, όταν σε παίρνω τηλέφωνο, σου λέω: κοπελάρα μου, πού ήσουν αυτό το βράδυ και σε ψάχνα? Μου λες όπου θέλω και όπου γουστάρω και ότι δεν τα ξέρεις αυτά πράγματα εσύ. Τώρα τα μάθες. Με αυτόν τον άνθρωπο που ζεις. Και όλο με κοροϊδεύεις, της λέω. Και ενώ σε λατρεύω και σε θέλω και σε αγαπάω με όλη μου την καρδιά και θέλω να γυρίσεις πίσω, να κάνουμε, να πούμε, το σπίτι μας πάλι από την αρχή, να κάνουμε μια νέα αρχή, να γυρίσεις, να δούμε θα γίνει με εμάς τους δύο, γιατί είναι αμαρτία να χαλάσουμε το σπίτι μας κατά αυτόν τον τρόπο, χωρίς δικαιολογίες και χωρίς τίποτα. Εντάξει, για δικαιολογίες θα υπάρχουν πολλές. Κοίταξε, υπάρχει μια τρανταχτή δικαιολογία, ή μάλλον όχι δικαιολογία, μια σοβαρή αφορμή και αιτία για να μην είσαι μαζί της. Σε έχει απατήσει. Σε έχει προδώσει. Ναι, με έχει προδώσει, αλλά δεν με ενδιαφέρει αυτό. Με ενδιαφέρει η γυναίκα μου. Δεν σε έχει πληγώσει αυτό που έχει συμβεί? Δεν σου άλλαξε καθόλου τα συναισθήματα μέσα σου? Όχι, τίποτα. Μπορεί να με πλήγωσε λίγο. Να έκλαψα στην αρχή. Να υπόφερα. Να μην μπορώ ακόμα να το ξεπεράσω. Και όμως όταν θα γυρίσει, εγώ θα τη δεχτώ. Με ανοιχτά τα χέρια μου. Η αγάπη σου δηλαδή είναι υπεράνω. Βεβαίως. Του πληγωμένου σου εγωισμού. Βεβαίως. Μα όταν η γυναίκα ξεμυαλίζεται με κάποιον άλλον, γιατί ήταν και μικρή. Ήταν 21 χρονών, ήταν βλαχούλα από το χωριό, ξέρω εγώ, μπορεί να μην ήξερε την Αθήνα. Από προξενιό παντρευτήκατε? Παντρευτήκαμε από προξενιό, αλλά στην πορεία αγαπηθήκαμε. Αγαπηθήκαμε, παντρευτήκαμε εδώ στην Αθήνα, την πήρα μέσα σε ένα μήνα. Την έφερα στην Αθήνα και γιατί παντρευτήκαμε σε ένα μήνα μέσα. Πριν μου κάνεις την ερώτηση, θα σου δώσω την απάντηση. Γιατί εκεί είναι χωριό και για να μην εκτεθεί το σπίτι της, είπα ότι
εφόσον με θέλει. Και τι θέλω, σε ένα μήνα μέσα εγώ θα την παντρευτώ, θα την πάρω. Μα είτε το θέλετε, δεν το θέλετε, λέω στους δικούς σας. Πώς έγινε ακριβώς όμως και έγινε έτσι ο γάμος σας και η γνωριμία σας από προξενιό, γιατί αυτό? Είχες κάποια άλλη σχέση πριν από την Βούλα? Όχι τίποτα, καμία. Καμία, ποτέ με καμία άλλη γυναίκα, τίποτα. Ούτε καν φιλή δεν είχα δώσει γυναίκα. Πόσο χρονών παντρεύτηκες? Παντρεύτηκα 32. Πόσο χρόνο παντρεύτηκες? Παντρεύτηκα 32. Αρκετά χρόνια έχεις μείνει χωρίς κάποιον άνθρωπο στη ζωή σου. Για ποιο λόγο? Δεν έβρισες την κατάλληλη γυναίκα? Όχι, είναι η απογοήτευση. Γιατί όταν θέλεις να γνωρίσεις μια γυναίκα και σε αρέσει και της μιλάς για να την γνωρίσεις και σε απογοητεύει, από εκεί και πέρα. Δεν το προχωρούσες δηλαδή? Ναι, το δεύτερο σάλτο που θα κάνεις μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνο από το πρώτο. Οπότε και έμεινα έτσι. Άρα στις πρώτες επαφές που είχες με τις διάφορες γυναίκες που συναντούσες, σε απογοήτευαν και δεν ήθελες να το συνεχίσεις. Ναι, δεν ήθελα με τίποτα να το συνεχίσω. Και κάποια στιγμή αυτός ο φίλος μου λέει, πριν ένα χρόνο ας πούμε, ξέρω εγώ, μου το προξενεύε mm-hmm. το κορίτσι αυτό, και μου λέει, για σένα είναι η Βούλα και της έχω μιλήσει και θα πάμε. Μια καθαρή Δευτέρα πήγαμε. Λοιπόν, πήγαμε γιατί η μητέρα του είναι ακριβώς απέναντι από το σπίτι του παππού της. Την είδα τη Βούλα. Μου άρεσε. Όταν της είπα, θέλεις να παντρευτούμε? Μου λέει, ναι, θέλω. Της λέω, πότε θέλεις? Μου λέει, αύριο. Της λέω, δεν γίνεται αυτό. Μου λέει, γιατί? Της λέω, γιατί πρέπει να βγάλουμε τα χαρτιά μας, κοπέλα μου. Της λέω, πώς έτσι, άτσι, μπρούτσι, γελολάς. Σε παίρνω και πάμε να πιάνουμε μπαμπά τα γένια και του λέμε, πάντρεψε μας. Μα δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πρέπει να βγάλουμε τα χαρτιά μας και τα δικά μου και τα δικά σου, να έρθουν και δική σου στην Αθήνα, εφόσον θέλετε να γίνει στην Αθήνα ο γάμος, να κλείσω εγώ την εκκλησία, να ετοιμαστούμε και να γίνει ο γάμος. Εντάξει. Εγώ υποσχέθηκα στους δικούς σου ότι μέσα σε ένα μήνα θα σε πάρω. Δεν μπορώ να θετήσω την υπόσχεσή μου. Τελείωσε, αυτό είμαι, της λέω. Σε αρέσω? Μου λέει, μ' αρέσεις. Και εμένα μ' αρέσει και αρχίζω να σε λατρεύω, της λέω. Η Βούλα τότε πρέπει να ήταν γύρω στα 19, 19 20. Χρονών. Εγώ 32. Ήρθαμε εδώ, παντρευτήκαμε, κάναμε ένα παιδάκι το δικό μου το 92, του Βαγγελιό μου. Τα πηγαίναμε πάρα πολύ καλά. Σε καταλάβαινα. Κοίταξε να δεις. Με καταλάβαινε, αλλά επειδή είχε αυτή την εξωσυζυγική σχέση με αυτόν τον άνθρωπο που είναι τώρα, μοιράζει, ας είναι καλά όπου κι αν είναι, επειδή είχε αυτή την εξωσυζυγική σχέση, άρχισε να αποτραβιέται από μένα, ήθελα να τη φιλήσω, σου λέω, βρε αγάπη μου, έλα να το φιλήσω το μωρό μου, το παιδάκι μου, άσε με και δεν μπορώ, πήγαινα το πρωί στο σπίτι μετά από τη δουλειά μου, ρε αγαπούλα, σήκω να φτιάξω ένα καφεδάκι να πούμε μαζί, να πούμε πέντε πραγματάκια. Δεν θέλω καφέ, δεν μπορώ τώρα. Σου λέω, ας σου φτιάξω καφέ. Να το πούμε στο κομμωδίνο τουλάχιστον. Όχι, δεν θέλω και το ένα και το άλλο. Κάτι τέτοια πράγματα. Κατάλαβες δηλαδή από τη συμπεριφορά της ότι είχε αρχίσει ήδη να απομακρύνεται από κοντά σου? Ναι, ναι. Πήγε στο μυαλό σου ότι μπορεί να έχει βρει εραστή? Πήγε στο μυαλό μου. Μου το λέγανε κιόλας. Αλλά εγώ αν δεν έβλεπα, δεν πίστευα. Κανένα και τίποτα. Σου το λέγανε άνθρωποι, δηλαδή την είχε δει κανείς? Ναι, την είχε δει μια φίλη της. Και μου λέει, τη στιγμή που σου λέει ότι πάει στο νοσοκομείο να δει την Γαριφαλιά, την ξαδέρφη μιας φίλης της, εγώ μου λέει, πέρασα από ένα στενό και είδα, μου λέει, κάτι παράθυρα στον δρόμο και έμπαινε από εκεί. Και από μέσα μου λέει, ήταν ο Θύμιος. Και μάλιστα άκουσα, λέει, την κουβέντα που λέει ο Θύμιος, πού είσαι, ρε παιδάκι μου? Τώρα έφυγε, λέει ο άλλος. Τι ήθελες μπροστά του? Να έρθω. Και της λέω, ρε Σούλα, μη μου λες τέτοια πράγματα, εγώ δεν τα πιστεύω αν δεν δω με τα μάτια μου. Μου λέει, καλά, θα το μετανιώσεις. Της λέω, ποτέ δεν μετανιώνω και για τίποτα. Τέλος πάντων, ένα βράδυ όμως, που είχα κάποιο ρεπό από τη δουλειά μου, για να πιστώ το τι έχει γίνει και το τι συμβαίνει γύρω μου, γιατί στην ολόκληρη πλεκτάνη και σε αυτό δεν πρέπει να φταίει η γυναίκα μου, δεν της ρίχνω ευθύνη γι' αυτό, ούτε φταίξιμο. Σε αυτό μπορεί να φταίω εγώ. Αυτό θα το κρίνει, θα το κρίνουν άλλοι. Δεν μπορώ εγώ να κρίνω τον εαυτό μου. Λοιπόν, της λέω, πάω για δουλειά. Μου λέει, εντάξει αγάπη μου, λέει, καλή βάρδια και τα λοιπά, θα τα πούμε το πρωί.
Εντάξει. Πράγματι φεύγω, παίρνω το μηχανάκι μου και πάω μέχρι την Ερμού. Λοιπόν, εκεί που μου είχε πει η Σούλα, συναντιούνται με το Θύμιο. Εσύ που θα πας, μωρό μου, της λέω, θα πας πουθενά. Ναι, μου λέει, θα πάω στο νοσοκομείο, στη Γαρυφαλιά, στη ξαδέρφη της Γαρυφαλιάς. Καλά, λέω, εντάξει, να πας. Δεν σε λέγα να μην πάει πουθενά. Της είχα περιόριστη ελευθερία. Γιατί της είχα εμπιστοσύνη. Τέλος πάντων, την παρακολουθώ. Βλέπω το Θύμιο, την παίρνει με το μηχανάκι. Και λέω, άστε, εντάξει. Πηγαίνω εγώ στο σπίτι, βλέπω το παιδί. Είχε γάλα, έπινε και φτιάξει γάλα. Και λέω, εντάξει, θα τα πούμε, κυρία Γούλα. Την είδες με το Θύμιο? Ναι. Λοιπόν, τι γυρίζει και κάνει. Μου έρχεται στις 3.30 ώρα τη νύχτα, αφήνοντας την αδελφή της στο σπίτι να προσέχει το παιδί. Η αδελφή της την πήρε τηλέφωνο, αραβωνιαστικό σχέσιο και έφυγε και μου αφήσανε το παιδί μου μόνο του και έρημο μέσα στην κούνια του με ένα γάλα που του είχαν φτιάξει. Τέλος πάντων, κάθομαι εγώ στο παγκάκι απέναντι από το σπίτι μου και βλέπω κάθε 3.30 ώρα ένα μηχανάκι σταματάει. Ένα παπί σταματάει μπροστά στο σπίτι μου. Βγαίνω εγώ έξω από το παγκάκι, βλέπω τη Βούλα που κατεβαίνει από το μηχανάκι με λουλούδια στο χέρι, του δίνει ένα φιλί του ανθρώπου αυτού και του λέω: αυτό ήταν η φιλενάδα σου που ήταν στο νοσοκομείο. Μπροστά στο Θύμιο αυτό. Ναι. Που ήταν στο νοσοκομείο. Μου λέει: δεν δουλεύεις. Δουλεύω, της λέω. Αλλά επειδή είχα υποψίες γιατί μου λέγανε κάποια πράγματα, της λέω, για σένα, μωρό μου, ήθελα να τα επιβεβαιώσω γιατί δεν πίστευα κανέναν και δεν ακούω κανέναν. Και ποτέ, της λέω, δεν ακούω κανέναν. Και γύρισε και μου λέει: από το ξερό στο κεφάλι μου, λέει, θα τα πάθεις εσύ. Σου λέω: να δούμε τι θα πάθω. Από εδώ και πέρα, σηκώνομαι, εγώ φεύγω. Σου λέω: να τα πούμε το πρωί, μανάρι. Ο Θύμιος είπε τίποτα? Αυτός είχε μείνει άγαλμα. Είχε μείνει άγαλμα. Και πιστεύω ότι μόλις έφυγα εγώ θα την πήρε τηλέφωνο, θα της είπε τι έγινε, σε χτύπησε το ένα το άλλο, τι έκανε. Τότε είχατε κάνει το δεύτερο παιδί? Τότε όχι ακόμα, ήταν έγκυος το δεύτερο παιδί. Και εγώ νομίζω ότι αυτό ήταν δικό μου το παιδί. Την αγαπούσα πολύ περισσότερο ακόμα. Όταν όμως μου είπε ότι το παιδί δεν είναι δικό σου, ενώ μου έλεγε ότι είναι δικό σου, μέχρι 2 μήνες πριν φύγει, πριν βρει το Θύμιο πάλι και τα φτιάξουν που είχαν τσακωθεί κτλ. Έλεγα εντάξει, τα παιδιά μου και τα παιδιά μου. Μόλις με πήρε τηλέφωνο μετά από ένα μήνα που είχε φύγει και μου λέει: μην ψάξεις να με βρεις, για το παιδί δεν είναι δικό σου. Το έχω κάνει εγώ με το Θύμιο και είμαι με το Θύμιο, μένω με το Θύμιο. Εκεί έπεσα τέσσερα. Όποιος και να το ακούγε αυτό το πράγμα, θα έπεφτε τάβλα. Μέσα στο μυαλό μου όλα τα συναισθήματα ήταν μπερδεμένα. Κάτι σε κάτι. Μόνο. Γιατί με έστειλε με άλλο άτομα. Μια στιγμή που δεν είχαμε χρήματα και. Τι έκανε? Να μου κάνει παιδί με το Θύμιο. Άσε τώρα σε μένα τα καλά και συνδίκια. Την ημέρα που τη βρήκε με τον Θύμιο, ναι. Την είδε εσύ με τα μάτια σου. Ναι. Είχατε και αυτό το διάλογο. Γύρισε σπίτι. Ήρθε, ναι. Μαζί σου, σε ακολούθησε. Η γυναίκα μου? Ναι. Όχι, ανέβηκε στο σπίτι. Είμαστε ακόμα μαζί. Δεν είχε φύγει ακόμα. Ανέβηκε δηλαδή μαζί σου πάνω στο σπίτι. Ναι. Μετά τι είπατε? Και το πρωί που τη έδωσα το χαστούκι πάλι, για αυτό που είδα. Τη νύχτα που μεσολάβησε, τι κάνατε? Είχες πιάσει τη γυναίκα σου με τον εραστή? Ναι, της. Εγώ πήγα στη δουλειά μου από εκεί πέρα. Α, έφυγες. Ναι, πήγα ως συναδέλφος μου. Γιατί μου την είχε δώσει τόσο πολύ και μέσα στο μυαλό μου όλα τα συναισθήματα ήταν μπερδεμένα. Δεν μπορούσα να ξεχωρίσω τι πρέπει να κάνω. Και για να μην της κάνω κάποιο κακό, γιατί δεν ήθελα, τη λάτρευα, ό,τι και αν έκανε, προσπαθούσα να ξεχωρίσω τα δικά μου συναισθήματα μέσα σε αυτό το κεφάλι για να δω ποιο είναι το πιο σωστό. Δηλαδή, πώς θα την αντιμετωπίσω πιο σωστά αυτή τη γυναίκα. Γιατί αυτή η γυναίκα, όπως είδα εγώ από την αρχή που την παντρεύτηκα, ήταν λιγάκι ελαφρόμυαλη. Και λέω, αυτή η γυναίκα θέλει ειδική μεταχείριση. Δεν θέλει ούτε ξύλο, ούτε βρυσές, ούτε τίποτα. Αυτή η γυναίκα θέλει αγάπη και στοργή, ό,τι και αν κάνει. Μα ό,τι και αν κάνει. Ό,τι και αν κάνει. Ναι, το καταλαβαίνω όλο αυτό που με 10 να πάει, με καμία δεν θα πάω. Θέλεις να σου πω ένα πράγμα όμως. Την στιγμή εκείνη που βλέπεις ένα θέμα το οποίο είναι πολύ σκληρό για σένα, έτσι δεν είναι? Ναι. Βλέπεις τον εραστή της. Φοβερά σκληρό, αλλά βάζω και τον εγωισμό μου στην πάντα και δεν λέω ότι ναι, με ένα πήγες εσύ με 10 θα πάω εγώ. Το καταλαβαίνω. Εγώ δεν λέω οφθαλμό αντί οφθαλμό. Μπράβο, άλλο δεν προσπαθώ το κάνω να αυτό. Σου πω. Ότι μου λες ότι τη νύχτα που ακολούθησε, όλη τη χάλασες όλη, να σου το πω έτσι, στο να σκέφτεσαι πώς θα συμπεριφερθεί στη Βούλα. Ναι.
Αυτό μου φαίνεται λιγάκι πρωτάκουστο και θα σου πω γιατί. Γιατί συνήθως όταν οι άνθρωποι περνάνε μια τόσο τραυματική εμπειρία και πονάνε τόσο πολύ βλέποντας ένα τέτοιο πράγμα, νομίζω ότι απασχολούνται περισσότερο με το να ανταπεξέλθουν οι ίδιοι στα συναισθήματά τους. Δηλαδή, τον εαυτό σου δεν τον σκέφτηκες. Το τι θα κάνεις εσύ δεν το σκέφτηκες. Πέρα από τη μεταχείριση που έπρεπε να δείξει τη βούλα. Για σένα, ναι. Τι συναισθήματα είχες. Ούτε και με ενδιαφέρει η ο εαυτός μου. Δεν με ενδιαφέρει. Όσο με ενδιαφέρει αυτή η γυναίκα. Όσο έχω αγαπήσει αυτή η γυναίκα. Όσο την έχω λατρέψει, όσο τη λατρεύω και όσο θα συνεχίσω να τη λατρεύω, ό,τι και να κάνει. Και ποτέ να μην γυρίσει ακόμα, που εγώ θέλω να γυρίσει, εγώ θα συνεχίσω να τη λατρεύω, να τη τηλεφωνώ, να την απασχολώ, να την έχω όσο μπορώ πολύ πιο κοντά μου. Με ενδιαφέρει φοβερά αυτή η γυναίκα. Καταλαβαίνω ότι αυτή η άποψη έχει κατασταλάξει μέσα σου, γιατί έχει περάσει και αρκετός καιρός. Πόσο καιρό είστε χωρίς με τη Βούλα? Είμαστε τώρα περίπου στα 3 χρόνια. Είστε 3 χρόνια μακριά. Είναι σαφές ότι αυτά τα 3 χρόνια έχεις κάνει τις αναλύσεις σου, έχεις περάσει και δύσκολες στιγμές, έχεις πληγωθεί και πάρα πολύ, έχεις κλάψει, έχεις και ελπίδες ότι θα ξαναγυρίσεις κοντά σου. Αυτό το καταλαβαίνω. Είναι ολόκληρα 3 χρόνια. Δεν είναι μία μέρα ή δύο. Αλλά τη στιγμή που την αντίκρισες με τον εραστή της, δεν μπορώ να καταλάβω πώς κατάφερες να ιεραρχήσεις τόσο πολύ τις προτεραιότητες σου και να βάλεις πάλι εκείνη πρώτη. Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Τη στιγμή του σοκ. Δηλαδή βλέπεις αυτήν. Ναι. Βλέπεις τη γυναίκα σου με τον εραστή της. Είναι ένα σοκ για σένα, έτσι δεν είναι? Εκείνη τη στιγμή έμεινα άφωνος. Το πρώτο πράγμα που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος όταν έρθει μπροστά σε μια τέτοια σκηνή. Βέβαια. Σε ένα τέτοιο πλάνο. Θα μείνεις άφωνος. Δεν μπορείς να πεις τίποτα εκείνη τη στιγμή. Εκείνη τη στιγμή μιλάει ο νόμος σιωπής. Δεν μπορείς να πεις τίποτα. Άρα η νύχτα που ακολουθεί πρέπει να ήταν πολύ επώδυνη για σένα. Εσύ όμως μου λες ότι τη νύχτα που ακολούθησε, εσύ σκεφτόσουν πώς θα μεταχειριστείς τη Βούλα. Ναι. Και πώς θα είναι καλύτερα για τη Βούλα. Το μόνο πράγμα που έκανα εγώ εκείνο το βράδυ. Ήτανε ότι πήρα το μηχανάκι, άρχισα να τρέχω σαν τρελός, να πάω να δω στους αδέλφους μου, χωρίς να τους πω τίποτα, ήμουνα τόσο πολύ στεναχωρημένος, γιατί εγώ την αγάπησα, την λάτρεψα και λέω γιατί. Δηλαδή με τρώγε ένα γιατί μέσα μου εμένα. Ναι. Αλλά λέω το γιατί αυτό κάποια στιγμή θα το βρω. Θα σπάσω το κεφάλι μου, θα το κάνω 1000 κομμάτια, θα το χτυπήσω στον τοίχο, θα κλάψω, αλλά το γιατί όμως θα το βρω. Σου πέρασε από το μυαλό ότι μπορεί να φταίει κι εσύ? Ναι, πάρα πολλές φορές. Λέω, μήπως φταίει το χαστούκι που της έδωσες. Μήπως φταίνε κάποια άσχημα λόγια που της είπες. Το χαστούκι που της έδωσες μπορεί να φταίει από τη στιγμή που έφυγε. Ναι. Αλλά για το ότι είχε εραστεί δεν νομίζω ότι φταίει αυτό. Όχι. Έτσι όπως μου τα έχεις πει χρονικά. Καλησπέρα. Κάτσε κάτω. Μωρό μου. Κάτσε κάτω. Κοπέλα μου, όμορφη. Κάτσε κάτω. Σε παρακαλώ. Ένα λεπτό, καθίστε κάτω. Έλα, αγάπη μου. Κάτσε εκεί. Μωρό μου. Κάθισε κάτω, αν θέλεις. Κάτσε, κοπελάρα μου. Πού ήσουν, μανάρι μου? Ξανά σε προχθές. Πού ήσουν? Πού ήμουνα? Πού ήσουν, παιδί μου? Σπίτι μου. Αφού έπαιρνα τηλέφωνο, δεν απάνταγες. Δεν απάνταγε. Πού ήσουν, ρε χαρά μου? Γιατί ρωτάνε μου πού ήμουν εγώ? Πες μου πού ήσουν. Σπίτι μου. Δεν ήσουν, αγάπη μου. Καλά έκανα. Γιατί, ρε παιδάκι μου, γιατί μωρό μου? Γιατί μωρό μου δεν θέλεις να γυρίσεις σε μένα? Στο Στεφάνι, στον άντρα σου. Εσύ που με έστειλες με άλλα άτομα. Εγώ. Ποτέ δεν το κάνω αυτό. Ποτέ. Ποτέ δεν το κάνω αυτό. Τι λες? Εσύ που με έβριζες, που με χτύπαγες. Σε χτύπησα, το παραδέχτηκα, το είπα. Εσύ γιατί πήγες και κάνεις την πιπηλιά με το Θύμιο, μπορεί να μου πεις? Γιατί έκανες παιδί με το Θύμιο? Άστονα το Θύμιο. Γιατί, παιδάκι? Εσύ γιατί με έστειλες με άλλα άτομα. Δεν σε έστειλα ποτέ. Ναι. Ποτέ. Τι λες? Πες με ποιος έστειλε. Δεν λέω ονόματα, με πολλά. Ποια είναι? Να σου πω στο μεγάλο Πεύκο που με έστειλες. Με τον Γιώργο. Είπατε λέω ονόματα. Τον οικογενειακό μου φίλο. Ναι. Που ήθελε να κάνει πλάκα στην άλλη, ναι. Έκανε πλάκα? Δεν ξέρω τι έκανε, εγώ δεν ήμουν εκεί. Σου είπα πήγαινε, βοήθησε τον άνθρωπο. Μου είπες πήγαινε. Δεν είχε σκοπό ο άνθρωπος που είπε. Μου είπες πήγαινε, θα σου δώσει 5.000. Εντάξει. Εμένα. Για μένα. Δεν σου πει να σου δώσει 5.000 επειδή θα το εξυπηρετήσει. Ναι, και πώς θα τις έδινε τις 5.000? Για να κάνει πλάκα, λέει στη Μαρίνα, όπως τη λέγανε εκείνη εκεί. Δεν ήθελε πλάκα, ήθελε να κάνουμε έρωτα. Δεν μου τα έπεσε αυτά όμως εμένα μετά, όταν γύρισες. Είδες ότι δεν έκανες διάλογο ποτέ σου. Τι να κάνω, ναι. Να κάτσεις να μου εξηγήσεις. Να καταλάβω κι εγώ. Ένα λεπτάκι να καταλάβω κι εγώ, αν θέλετε, σας παρακαλώ. Βούλα, τι υποστηρίζεις, ότι ο Χρήστος σε έστειλε να κάνεις έρωτα με φίλο του? Ναι. Και επιχρήμασε, δηλαδή να σου δώσει και 5.000. Ναι, για χρήμα. Γιατί έπινε ο άνθρωπος αυτός. Δεν δούλευε τότε. Ποιος? Εσύ.
Τι έκανα? Ναι, δούλευε, ό,τι κάναμε το παιδί. Πότε έπιασε δουλειά? Που είχα σταματήσει από το κυροπλαστείο. Ναι. Ναι, αυτό το είπαμε στην εκπομπή. Το έχω πει αυτό. Να σε ρωτήσω κάτι, είναι αλήθεια αυτό που λέει η γυναίκα σου? Ποιο? Η πρώην γυναίκα σου, είναι αλήθεια αυτό που λέει? Όχι, αυτό το διαψεύδω και όταν αγαπάω δεν πρόκειται ποτέ να στείλω το στεφάνι μου εγώ σε κάτι τέτοιο. Ναι, μου είπες μια άλλη ιστορία της απάντησης ότι είχε συμβεί ακριβώς. Τι είχε συμβεί? Ναι. Πώς βρέθηκε η γυναίκα σου με αυτό το φίλο στο Μεγάλο Πεύκο? Ναι, μου λέει ο φίλος μου αυτός, ο Γιώργος, μου λέει σε παρακαλώ ρε Χριστό, επειδή μου λέει θέλω να κάνω μια πλάκα, μου λέει σε γαμονιάρα μου, που έχουν προβλήματα, τα λοιπά. Θα πάρω τη γυναίκα σου, θα την ταΐσω, στο Μεγάλο Πεύκο, θα κάνουμε και μπάνιο, μου λέει, και για την όλη ταλαιπωρία θα δώσω, μου λέει, και 5.000. Τα τσιγάρα της και τα πάντα. Με σκοπό να κάνει τι η γυναίκα σου με τον φίλο αυτό? Να είναι παρέα του, συνοδεία. Για ποιο λόγο? Για να κάνει τη γυναίκα που είχε αυτός, να σου κάνει σπάσιμο. Κάτι τέτοιο. Και σου λέω, ρε Βούλα, θα πας? Μου λέει, Βούλα, θα πάω. Ήθελες να στείλεις τη γυναίκα σου τέτοιο πράγμα? Όχι, όμως για να κάνει έρωτα. Δεν έχει σημασία, ακόμη και αν δεν συνέβη αυτό. Ήθελες να στείλεις τη γυναίκα σου στην αγκαλιά ενός άλλου άντρα για να εξυπηρετήσει αυτός τους δικούς του σκοπούς, εν πάση περιπτώσει, όποιο κοινά. Ναι, όχι στην αγκαλιά του, παρέα του. Παρέα του, όπως μου αυτός. Δηλαδή, πούλησες τη γυναίκα σου επί της ουσίας. Μου λέει, θα πάμε, θα πιούμε. Θα δώσω αυτή την υπηρεσία. Μου λέει, και μου λέει, ξέρεις τι, Βούλα, τι. Θα πας με ένα φίλο μου στο Μεγάλο Πεύκο. Ναι, τι να κάνουμε στο Μεγάλο Πεύκο? Μου λέει, είναι ένα παρέα. Μου λέει, εγώ λέω, δεν πάω. Θα πας, μου λέει, γιατί τώρα δεν δουλεύω. Για να δώσει και 5.000. Πήγαμε εκεί, ο άνθρωπος αυτός ήθελε να κάνουμε έρωτα. Και δεν μου το ξαναγύρισες. Τι? Έγινε αυτό το πράγμα, Βούλα? Όχι, ναι, έγινε. Ούτε τις 5.000 μου έδωσε. Πήγες δηλαδή στο Μεγάλο Πεύκο? Ναι, πήγε. Και μόλις εκείνος σου ρίχτηκε, τι έκανες, έφυγες? Όχι, πήγαμε μαζί, με το ίδιο αμάξι που είχε αυτός. Δηλαδή, του είπες, δεν δέχομαι να κάνω τίποτα? Όχι, τέτοιο έχω μαζί σου και σε επέστρεψε σπίτι? Ναι. Μου λέει, τώρα δεν έχω λεφτά. Λέω, δεν θέλω λεφτά. Και ισχυρίζεις ότι αυτό δεν το ήξερες? Δεν το ήξερα αυτό. Πραγματικά δεν το ήξερα. Και δεν έκατσε να μου κάνει ούτε ένα διάλογο ότι ο Γιώργος ήθελε αυτό και αυτό το πράγμα. Να πιάσω εγώ τον Γιώργο, να του πω, έλα εδώ, ρε. Γιατί το ξεκίνησε έτσι, εμένα άλλα μου πες. Και σαν φίλος, προσφύλλω, εντάξει. Αλλά όχι όμως και να κάνεις αυτό το πράγμα. Για στάσου, βρε. Τότε που παντρευτήκαμε. Ένα λεπτό, σε παρακαλώ. Τι πάει να πει σαν φίλος προσφύλλω, εντάξει? Εντάξει. Το εξηγείς λιγάκι, αυτό μου το αναλύεις, σε παρακαλώ. Εγώ δεν βγήκα με μια φίλη μου τη γυναίκα, πιάμε καφέ. Mm-hmm. Τι έγινε? Φαντάζομαι δεν της έδωσες χρήματα. Όχι. Και φαντάζομαι ότι κανένας άλλος άνθρωπος, σοβαρός άνθρωπος, δεν θα έκανε ποτέ τέτοιο πράγμα. Να πάρει τη γυναίκα του φίλου του και επειδή θέλει να ζηλέψει η αραβωνιαστικιά του, να της δώσει και 5.000. Τι πράγματα είναι αυτά? Ποιον κοροϊδεύεις αυτή τη στιγμή τώρα, με συγχωρείς? Κανένα δεν κοροϊδεύω. Ένα λεπτάκι, σε παρακαλώ πολύ. Έβγαλες τη γυναίκα σου στην πορνεία. Όχι. Αυτό επιχείρησες να κάνεις? Ποτέ. Ποτέ δεν το κάνω αυτό. Έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα? Δεν μου εξήγησε. Ναι, με άλλον ένα φίλο του. Με ποιον? Πάλι γιατί σε έστειλε? Μου του είπε ο φίλος ότι θα πάμε να ψωνίσουμε για το σπίτι, πράγματα και θα δίνω λεφτά. Α, όταν σου είπε πάμε στο σούπερ μάρκετ που δεν είχαμε γάλα και μπεμπιλίνο. Να ψώνεις για το μαγαζί. Πώς θα ψώνιζε αυτός, έτσι, για τα ωραία μου μάτια. Να ψώνεις και τις μικρής, όταν δεν είχαμε εμείς φράγκο. Ναι, έτσι, πώς μπράβο, θα τα έπαιρνε αυτός. Μπράβο. Λοιπόν, όταν σου είπε πάμε να ψωνίσω για το μαγαζί, και έλα μαζί μου να ψωνίσεις, να διαλέξεις τι θέλεις για το παιδί, γιατί εγώ δεν ξέρω. Ναι, ναι. Εντάξει. Τι σου χρειάζεται, γιατί δεν έχει λεφτά ο Χρήστος και εσύ, επειδή δεν δουλεύει τώρα ο Χρήστος. Δεν νομίζω ότι είναι κακό να σου ψωνίσει ένας άνθρωπος για το παιδί σου. Και δεν μπορούσες να πάρεις εσύ τα χρήματα από το φίλο σου και να πας να ψωνίσεις με τη γυναίκα σου και τα παιδιά σου? Πήγαμε πολλές φορές. Έστειλες τη γυναίκα σου με άλλον άνθρωπο να ψωνίσει στο σούπερ μάρκετ? Του είπα να μου δώσει εμένα τα χρήματα και μου λέει, επειδή θέλω να πληρώσω, μου λέει, εγώ το λογαριασμό. Θα σου έδινε τα χρήματα, φαντάζομαι, δεν έχει καμία διαφορά. Κατάλαβες. Μαζί με τα δικά μου να τα πληρώσω όλα μαζί. Ναι. Εντάξει. Και έστειλες τη γυναίκα σου? Μα ήταν από κάτω το σούπερ μάρκετ, δεν ήταν. Και τι έγινε εκείνη την ημέρα? Μακριά. Πήγαμε πολλές φορές για ψώνια και αυτός ήθελε να προχωρήσουμε για έρωτα. Όχι, τον ρώτησα. Τον ρώτησα. Τον ερωτήσει μπροστά μου, και εντάξει. Μου λέει, και μου λέει, φέρ' την μπροστά μου, μου λέει. Ναι, μπροστά του, ό,τι ώρα θέλει. Του λέω, εσύ, έσκησε η γυναίκα μου. Εσύ είπες ότι θα ψωνίσεις για το παιδί. Που έχει βγει με το παιδί τα πόδια σου αγκαλιά, φωτογραφία. Εντάξει. Και μου είπε ότι θέλω να ψωνίσω για το παιδάκι. Επειδή έχουμε, ναι, πει ένα καφέ. Για το παιδί τα έπαιρνε. Επειδή έχουμε πει ένα καφέ με τον πεθερό σου. Mm. Για το παιδί τα έπαιρνε. Για ποιον τα έπαιρνε? Για μένα τα έπαιρνε. Ε? Για μένα τα έπαιρνε. Φοράω μπεμπιλίνο εγώ. Για να πάμε για έρωτα. Σου τα έλεγε όλα αυτά. Γι' αυτό μου ένα τα έλεγε. Λεπτό. Μου εξηγήσε, παρακαλώ, τι έγινε. Βγήκατε μαζί και πήγατε στο σούπερ μάρκετ, ναι, να ψωνίσετε. Πρώτη φορά. Τι έγινε?
Ναι, μου είπε τίποτα. Τη δεύτερη φορά μου λέει πάμε στη Καλυθέα. Λέω πάμε να ψωνίσουμε εκεί. Εκεί μου λέει θέλουμε να κάνουμε έρωτα. Λέω όχι, δεν γίνεται. Εντάξει, ψωνίζουμε. Αυτός έπινε ούζο και όλο μπουκάλια παίρναμε ούζο. Και μετά προχώραγε. Προχώρησαμε στον έρωτα για να ψωνίζει. Έκανε έρωτα μαζί του για να παίρνει πράγματα από το σούπερ μάρκετ. Και γιατί δεν μου το πει. Και αυτό το πράγμα το ήξερε ο άντρας σου. Ή το ήξερε. Το ήξερε. Το είχες πει εσύ. Ναι, το είχα πει ο φίλος σου αυτός, θέλει να κάνουμε έρωτα. Και τι σου είπε. Δεν πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Απλώς θέλει να ψωνίζει, λέει, για το παιδί. Ναι, βέβαια, μα αφού είχε κάνει έρωτα. Η γυναίκα σου λέει: έχω κάνει έρωτα με το φίλο σου και δεν το πίστευε. Δεν μου έχω κάνει. Θέλει να κάνουμε έρωτα, λέει. Ναι, αλλά έκανε. Και λέω: δεν το πιστεύω. Ναι, αλλά μετά έκανε. Όνο μου έλεγε: δεν το πιστεύω. Ο φίλο μου ο Γιώργο, ο φίλο μου ο Γιώργο. Ναι, αφού το είπαμε, του λέω: ρε, εσύ εξηγείς, έτσι. Εγώ μου λέει: τρελό, ρε, μου λέει είσαι. Τώρα συγγνώμη, ένα λεπτό σε παρακαλώ πολύ. Τι πράγματα είναι αυτά. Σου λέει η γυναίκα σου κάνω έρωτα με το φίλο για να ψωνίσω από το σούπερ μάρκετ. Πάμε στο Γιώργο. Άκουσε με ένα λεπτό σε παρακαλώ. Και εσύ τι έκανες, πήγες και ρώτησες τον Γιώργο αν το κάνει. Ναι, του λέω να συγγνώμη. Η γυναίκα σου λέει κάνω έρωτα μαζί του για να πάρω πράγματα από το σούπερ μάρκετ και γάλατα. Και εσύ τι έκανες. Πήγες και ρώτησες το φίλο. Δεν πίστεψες τη γυναίκα σου. Γιατί δεν πίστεψα. Γιατί, για πες μου ένα λόγο, δεν μπορώ να φανταστώ. Γιατί όταν είχε τον εραστή τη. Τότε ήταν πολύ παλιά. Δεν έχω τίποτα. Σου λέγει ότι δεν έχει εραστεί. Ναι, γι' αυτό και δεν την πίστεψα όταν μου είπε αυτό το πράγμα. Τότε. Μα ναι. Αφού δεν σου είπε ότι έχει εραστεί. Πολύ πίσω για το Θύμιο που μιλάς τώρα. Τότε το Θύμιο δεν τον είχες. Όχι, δεν τον είχα. Γυρίζει η γυναίκα σου από τη βόλτα που έχει πάει με αυτόν τον άνθρωπο και σου λέει: ναι. Ο άνθρωπος αυτός μου ζήτησε να κάνουμε έρωτα για να αγοράζω πράγματα από το σούπερ μάρκετ. Ναι. Και εσύ τη είπε: δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Η γυναίκα σου ξαναβγήκε με αυτόν τον άνθρωπο και έκανε έρωτα. Και γύρισα και σου έφερε τα πράγματα από το σούπερ μάρκετ. Και σου λέει: ξέρεις πώς τα πήρα. Τα πήρα με το να κάνω έρωτα μαζί του. Και είπες: δεν το πιστεύω. Μου είπε: θέλει να κάνουμε έρωτα. Μα έκανε, λέω, σου λέει. Έκανε. Τώρα μου το λέει ότι έκανε έρωτα. Δεν μου είχε πει ότι έχει κάνει έρωτα. Μα σου λέει η γυναίκα σου ίδια ότι μπορεί να κάνω έρωτα με αυτόν τον άντρα και εσύ τι κάνεις. Όχι μπορεί να κάνω. Μου ζήτησε λέει, να κάνουμε έρωτα. Αλλά δεν. Και την ξαναστέλνεις να πάει έκανα, με το φίλο. Μα την ξαναστέλνεις. Και ερχόταν στο σπίτι αυτό. Απάντησε μου: την ξαναστέλνεις μαζί του. Ενώ ξέρεις τις προθέσεις του. Ναι, αλλά μου λέει ότι δεν το έκανα. Ναι, γιατί δεν είχε μία ο κύριος φέρτη μπροστά μου. Τι φέρτε μπροστά μου, παιδί μου, είσαι καλά. Και λέω, πάμε μπροστά στον άνθρωπο και δεν έρχεται. Πότε δεν ήρθε. Πότε είχαμε πάει που σου λέω, πάμε στον Γιώργο και μου λες. Γιατί τότε είχα τσακωθεί εγώ. Με τον Γιώργο. Ναι, πώς θα μπω μέσα να μιλήσω. Τα άκουσα ένα μαζί μου, μέσα μπαίναμε μέσα. Ναι, τι λες. Τις στιγμές που πήγαινε μαζί του σου μαζί της. Και Γιώργο τώρα, εσύ. Έκανε έρωτα με τη Βούλα, για να ξέρω δηλαδή. Και θα σου έλεγε ναι ή όχι ο Γιώργο. Τι περίμενε να σου πει. Μια απάντηση. Τι περίμενε να σου πει αυτός ο άνθρωπος. Ναι, και θα πιστέψω τώρα εσένα, ναι, ρε Βούλα. Μην με πιστεύεις. Σου είπα εγώ με πιστεύεις. Πίσω ότι έκανε έρωτα με τον Γιώργο. Και να πιστέψω εγώ ότι έκανε έρωτα με τον Γιώργο. Γιατί ήταν το χρήμα και οι σακούλες γι' αυτό. Εντάξει. Γι' αυτό δεν το πιστεύεις. Και γιατί δεν τα παραδέχεσαι να φύγεις. Και να έρθεις να μου το πεις. Από την πρώτη στιγμή. Ποιο να σου έλεγε. Ποιο να μου έλεγες. Ναι, τι. Αυτό. Ότι σου είπα, ότι ο φίλος σου θέλει να κάνουμε έρωτα. Και η άλλη κοπέλα να πούμε πήγε και ψώνησε, αλλά δεν έκανε κάτι τέτοια. Να σε ρωτήσω. Ναι, με τι έκανε με την άλλη κοπέλα. Μιλάω για πάρτι μου. Ένα λεπτάκι σε παρακαλώ πολύ. Σου λέει η γυναίκα σου, αυτός ο άνθρωπος μου ρίχνεται και θέλει να κάνουμε έρωτα. Ναι. Και εσύ δεν την πιστεύεις και την ξαναστέλνεις με αυτόν τον άνθρωπο να πάει για ψώνια. Μα τι πράγματα είναι αυτά. Τώρα ποιον κοροϊδεύεις, με συγχωρείς πολύ. Τη δεύτερη φορά. Τη μόνη της πήγε. Την πήρε, της λέει πάμε και πάμε και πάμε. Όχι, ψέματα. Και τελικά ψέματα. Πήγε. Ψέματα. Πολλά ψέματα λες. Εντάξει. Πες τα άλλα, παρακαλώ, πώς ακριβώς γίνεται. Εσύ. Ποιος έχει μάθει ο άλλος. Να τα λες τα ψέματα. Ποιος άλλος. Ποιος είναι ο άλλος. Αυτός που έχεις. Εσύ λες πολλά ψέματα. Αποκλείεται. Στο λέω εγώ. Δεν ξέρω τι λες εσύ. Τι λέω εγώ ξέρω. Ένα λεπτό. Βούλα, μπορείς να μου πεις, σε παρακαλώ, τι ακριβώς σου είπε όταν τον ενημέρωσες ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει να κάνει έρωτα μαζί σου. Τίποτα, αυτό που σας είπα. Δεν σε πιστεύω. Mm. Και μετά πώς ξαναβρέθηκε. Ξανά ερχόταν αυτό. Μου λέει: τώρα θα έρθει ο Γιώργος το απόγευμα, μόλις κλείσει το μαγαζί, να πάτε να ψωνίσετε. Αυτά ήταν. Και εσύ γιατί πήγες. Γιατί δεν είχε τίποτα. Δεν είχε λεφτά να ψωνίσει. Δεν είχε γάλατα για το παιδί του. Τίποτα. Δεν καταλαβαίνεις ότι αυτό ουσιαστικά που σου έκανε ο άντρας σου ήταν να σε κάνει πόρνη. Να σε πουλάει για να παίρνει χρήματα και να παίρνει πράγματα για το σπίτι. Δεν το ένιωθες εκείνη τη στιγμή, δεν το καταλάβαινε. Αλλά αν είχε το παιδί σου να φάει γάλα, τι θα έκανες. Το καταλαβαίνω να είναι δική σου επιλογή αυτή. Θες να πουλήσεις το κορμί σου για να ταΐσεις το παιδί σου, να το κάνεις εσύ. Εδώ σε έστελνε ο άντρας σου.
Δεν ήταν δική σου απόφαση. Ναι, μετά έβριζε. Που και χτύπαγε. Σε έβριζε γιατί αρνιώσουν να πας. Ναι. Όχι. Έπινε όλο ούζο και έβριζε. Όχι, δεν σε έβριζα γι' αυτό. Ακουγιόταν ως τα κάτω πετράλνα. Γι' αυτό το λόγο δεν σε έβριζα. Και όταν θέλαμε να κάνουμε έρωτα εμείς. Ε. Τι έκανες. Τι έκανα. Τι έκανε. Πες μου, τι έκανα. Σου λέω, Χρήστο, κάνουμε έρωτα. Είμαι κουρασμένος. Είμαι κουρασμένος. Ένα χρόνο πήγαινε έτσι η γραμμή. Και μόλις κάναμε έρωτα, τι ζήταγες. Ναι, να μου πατήσεις, ναι, καταλαβαίνω. Δηλαδή, χωρίς πάτημα, δεν κάναμε έρωτα. Όχι. Συγγνώμη, τι εννοείτε τώρα, μου εξηγείτε, γιατί κανείς δεν σας καταλαβαίνει. Για να κάνουμε έρωτα, ήθελε να τον επατάμε πάνω. Και μετά να κάνουμε έρωτα. Κοίτα, ξέρεις να σου πω ένα πράγμα. Ο κάθε άνθρωπος έχει τις ιδιαιτερότητές του και έχει διαφορετικά πράγματα να εκφράζεται και να αισθάνεται και όλα αυτά. Από εκεί και πέρα, αυτό που λες αυτή τη στιγμή, ίσως εσένα σου ήταν δυσάρεστο. Ναι, ίσως εσένα αυτό σου έμοιαζε για ως κάτι το απροσδιόριστο, ως κάτι το άσχημο. Αυτό θα μπορούσε να το πεις. Αλλά όταν ο ίδιος ο άντρας σε βάζει να πηγαίνεις με άντρες επειδή δεν έχει χρήματα, τότε αυτό είναι το χειρότερο. Γι' αυτό μιλάμε. Ποτέ δεν έκανα σε γυναίκα δύο πράγματα. Το έκανα σε ένα ρεβούλιο. Με σοβαρή τώρα. Δεν ξέρω τι έκανες σε γυναίκες. Δεν ξέρω και ούτε θέλω να μάθω. Με σοβαρή τώρα. Ναι, θέλω να μάθω τι έκανες. Επέτρεψέ μου, σε παρακαλώ πολύ, να μην τη ρωτάς αν είναι σοβαρή, γιατί μάλλον αλλού δείχνει ότι κλείνει αυτή τη στιγμή η ζυγαριά. Για το ποιος είναι σοβαρός και για το ποιος δεν είναι. Κοίταξε, Άδης. Εγώ δεν την έστειλα να πάει να κάνει έρωτα πάνω απ' όλα. Mm. Της είπες πήγαινε και ό,τι θέλει προκύψει. Το αν ένας άνθρωπος σου πει ότι εγώ θέλω να ψωνίσω για το παιδί σου, ρε παιδί μου, γιατί έτσι μου αρέσει. Να ψωνίσω για το παιδί σου. Να σε ρωτήσω κάτι, έχεις δει πολλές οικογένειες να ψωνίζουν έτσι και να τα βγάζουν έτσι πέρα. Εγώ πάντως όχι. Λέω χωρισμένους ανθρώπους να πούμε που οι άνθρωποι πάνε. Χωρισμένους. Βρέχεις τη γυναίκα σου, έχεις τα παιδιά σου και στέλνεις τη γυναίκα σου να πηγαίνει με άλλους άντρες για να σου φέρνει πράγματα να τρώτε. Τι πράγματα είναι αυτά. Ναι, αλλά σούπερ μάρκετ, όχι για να κάνει έρωτα. Τι όχι για να κάνει έρωτα. Σου είπε η γυναίκα, μου ρίχνεται. Και εσύ έκλεισες τα μάτια και είπες δεν σε πιστεύω. Επέτρεψες να πάει με άλλον άντρα. Ναι, ήταν. Έγινες προαγωγός, αν θες να σου το πω αλλιώς. Και όχι μάλιστα σε οποιαδήποτε γυναίκα, στη γυναίκα σου, στη μητέρα των παιδιών σου. Δεν είναι τώρα αυτό το πρόβλημά μου εμένα, ναι. Δεν είναι αυτό το πρόβλημά σου. Εντάξει. Δεν το φαντάζομαι. Αυτό είναι το πρόβλημα της Βούλας, προφανώς. Γιατί, κοίταξε να δεις. Εγώ σου είπα και πάλι, ποτέ δεν την έστειλα να κάνει έρωτα, τονίζω. Την έστειλα στιγμή που δεν είχαμε χρήματα και το είπα και προηγουμένως ότι το οικονομικό ήταν το οποίο μας έφερε σε αυτή την κατάσταση. Εντάξει. Και υπήρχε κάποιος φίλος ο οποίος θέλει να βοηθήσει. Εν πάση περιπτώσει, ας μην το αναλύουμε άλλο, είναι σαφές. Από εκεί πέρα δεν την έστειλα να κάνει κάτι πολύ ψέματα. Πολλά ψέματα. Να σε ρωτήσω κάτι. Πέρα από αυτά τα δύο πράγματα που μου ανέφερες αυτή τη στιγμή σχετικά με αυτούς τους δύο φίλους του, πώς ήταν ο γάμος σας? Μου είπε ότι έχετε παντρευτεί από προξενιό. Ναι. Ότι στην πορεία αγαπηθήκατε. Θέλεις να μου πεις λίγα πράγματα για το πώς αποφάσισες να βρεις άλλον άνθρωπο και να φύγεις από το σπίτι. Πώς έφυγα από το σπίτι. Ναι, και πώς ήταν ο γάμος σας? Μόλις παντρευτήκαμε, εντάξει, ήτανε. Mm-hmm. Μετά από 6 μήνες έφυγε από τη δουλειά και μετά άρχισαν όλα. Τι άρχισε ακριβώς? Να βρίζει, να χτυπάει, να πίνει, ναι. Πολύ βρίσιμο. Είχαμε ακουστεί ως τα κάτω πετράλα, σου λέω. Αυτή ήτανε, κάθε μέρα η δουλειά του αυτή. Μόνο εγώ, η πεθαρά αυτή έκανε. Δεν μιλάω για πεθαρές. Η μάνα, εντάξει, ερχόταν από κάτω στο σπίτι και έβριζε. Μιλάω για σένα. Ναι, πώς, γιατί σε έβριζα όμως. Γιατί. Γιατί σε έβριζα, για τώρα. Εσύ δεν βγήκες και έλεγες παντρεύτηκα μια πουτάνα καλά μαθηνή. Τι έλεγες. Τη στιγμή που μου είπες... Μόλις το κουπάναγες. Τη στιγμή που μου είπες να πούμε ότι σου πρέπει να κάνεις έρωτα ο άλλος και σου λέω στο... Ποιο έρωτα άλλος, μωρέ, ποιο έρωτα άλλος. Τι θα έλεγα. Ποιο. Τι θα έλεγα. Ποιο έρωτα άλλον, μιλάμε στην αρχή. Στην αρχή δεν σε έβριζα. Γιατί δεν μου πες ότι... Εν πάση περιπτώσει, εντάξει, εγώ νομίζω ότι έτσι γίνανε. Να μου πεις ότι εγώ νομίζω ότι έτσι γίνανε. Ότι εφόσον είσαι, νομίζω με το μυαλό μου ότι είσαι τέτοιος, ότι δεν πάει άλλο, καθόμαστε κάτω, τα συζητάμε, έχω βρει έναν άλλον, δεν ταιριάζουμε, δεν κάνουμε, δεν δείχνουμε, σε βαρέθηκα, σε συχάθηκα, το ένα το άλλο, να κάνεις ένα διάλογο. Να μπορέσει τέλος πάντων να καταλάβω κι εγώ τι έχει γίνει, εντάξει, και να χωρίσουμε πολιτισμένα. Όχι να μου φύγεις, να μου κάνεις παιδί με το Θύμιο πίσω από την πλάτη μου
Και να ψάχνω εγώ να σε βρω ένα μήνα και να μου λες μετά από ένα μήνα. Τι έκανες? Να ψάχνω να σε βρω και να έχω την μάνα μου στο τηλέφωνο. Πού? Με το μηχανάκι. Πάω στην Άννα, η Άννα λείπει, έχουν ξενικιάσει. Μόλις χώρισα αγώνεν ήρθαν οι δικοί μου από το χωριό. Και λέμε χωρίζουμε. Πού με έψαχνες εσύ? Πριν έρθουν οι δικοί σου. Όταν είχες φύγει. Δεν είχα φύγει. Ήρθαν οι δικοί μου από το χωριό και μετά πήρα τα πράγματά μου. Εντάξει. Ρε Χριστιανή του Θεού. Τι? Όταν εγώ πήρα τηλέφωνο στο χωριό και λέω ψάχνω να βρω τη Βούλα, έχει φύγει. Τι πήρες εσύ? Τηλέφωνο στο χωριό. Ναι. Και παίρνεις εσύ τηλέφωνο στο χωριό μετά και σε. Πολλά ψέματα, εντάξει. Και μου λέει ο πατέρας σου. Ψέματα. Και μου λέει ο πατέρα σου. Ο πατέρα μου δεν ήρθε απάνω. Άμα βρει τη Βούλα. Η μάνα μου. Και ο αδερφά μου. Είχε φύγει η κοπέλα μου πριν πάρω εγώ τηλέφωνο στο χωριό. Όταν πήρα εγώ στο χωριό τηλέφωνο. Εντάξει, μου λέει ο πατέρα σου, αν τη βρει να τη πει να γυρίσει στο σπίτι του Χρήστου. Λέω πού να τη βρω. Και έχω τη μάνα μου στο τηλέφωνο. Ωραία γυναίκα. Και να ξενυχτάει, λέω περίμενε, μπα και πάρει τηλέφωνο. Και παίρνει μετά από ένα μήνα τηλέφωνο και μου λε το παιδί το έχω κάνει με το Θύμιο. Και μην ψάχνει να με βρει στο Θύμιο. Πολλά ψέματα. Μπορείς να μου πεις μερικά πράγματα για το πώς ήταν όταν ήσασταν μαζί. Μου λες γενικόλογα, μου λες ότι γενικώς δεν σου φερόταν σωστά ο Χρήστος, ότι σε χτυπούσε, ότι σε έβριζε, ότι μέθαγε. Μου τα είπες όλα αυτά. Μπορείς, σε παρακαλώ όμως, να μου περιγράψεις πιο συγκεκριμένα τι ακριβώς πέρασες μαζί του. Δηλαδή, τι ζωή έκανες μαζί με τον Χρήστο. Χάλια. Πες μου. Τι ζωή έκανα. Πες μου πράγματα, σκηνές που θυμάσαι. Εικόνες. Πράγματα που σου έχουν μείνει στο μυαλό. Κάθε μέρα έπινε, χτύπαγε και έβριζε. Αν δεν είχε λεφτά, έβριζε. Για τέτοιο λόγο μόνο σε χτυπούσε, για το αν δεν έχει λεφτά. Ναι. Γιατί κάθε μέρα ήθελε να πίνει. Πόσα χρόνια έγινε αυτό? 3 χρόνια που είμαστε μαζί. 3 χρόνια που είσαστε μαζί. Πίνει πολύ. Πολύ. Δηλαδή είναι αλκοολικός. Αν δεν είχε να πιει, όλο νεύρα ήταν. Είναι αλήθεια αυτό? Τώρα δεν με πολύ ενδιαφέρει. Τότε ναι. Έπινες. Ναι, ναι. Σε αυτά τα 3 χρόνια που ο Χρήστος σου συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο. Φαντάζομαι ότι εκεί μέσα, κάπου σε εκείνο το χρονικό διάστημα, ήταν και αυτά που μου είπες λίγο πριν. Ναι. Στην περίοδο που δεν είχατε πολλά χρήματα για να ζήσετε και να ανατρέψετε το παιδί σας και αναγκάστηκες εσύ να κάνεις αυτό το πράγμα. Γιατί δεν έφευγες από τον Χρήστο? Γιατί δεν έφευγα? Γιατί είχαμε το παιδί τότε. Τι ένιωθες για τον Χρήστο? Τίποτα. Από τότε που αρχίναγε και χτύπαγε, τίποτα. Στην αρχή τον είχες αγαπήσει, ήσουν ερωτευμένη, ναι, μαζί του. Όταν είδες την πρώτη αλλαγή στη συμπεριφορά του, τι έκανε? Βλέπεις τον άνθρωπό σου που μου λες ότι τον αγαπούσες και ήσουν ερωτευμένη μαζί, ναι, του, να αλλάζει. Και να σου περιφέρεται άσχημα, να πίνει, να σε χτυπάει, να σε βρίζει. Τι έκανες γι' αυτό? Προσπάθησες να το σταματήσεις? Ναι, του είπα κάτσε κάτω να μιλήσουμε. Ναι, γούσταρε να καθίσει. Δηλαδή τι σου έλεγε? Ναι, γούσταρε κουβέντα. Όχι. Σε αυτή την περίοδο τη συγκεκριμένη που περιγράφει η γυναίκα σου, καταρχήν τα δέχεσαι αυτά που λέει? Ότι έπεινα, το δέχομαι. Το ξέρει πολύ κόσμος ότι έπεινα. Το ξέρω μόνο εγώ, ούτε μόνο εκείνη. Εντάξει. Λοιπόν, αλλά δεν είναι έτσι που τα λέει ότι όταν έπεινα τη χτύπαγα. Γιατί δεν με τρελώσα καλά καθόμενα. Εντάξει, μπορώ να πιω 2 μπουκάλια ούζο. 3. Και να τρελαθώ. Να τα βάλω σε καλά καθούμενα με τη γυναίκα μου. Δεν τη χτυπούσες δηλαδή? Όχι όταν έπινα. Όχι όταν έπινα. Τη χτυπούσες όταν δεν έπινες? Τη χτυπούσα όταν είχαμε πρόβλημα. Όταν έπινε χτύπαγε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είσαι ο Θυμιός. Μάλιστα, ναι. Ένα λεπτάκι να φέρουμε ένα καρέκλα να καθίσεις. Για κάτσε να τα πούμε. Μπορείς να μου εξηγήσεις για ποιους λόγους, ποιοι λόγοι ήταν αυτοί που έπρεπε να χτυπάσεις τη γυναίκα σου? Για να τη συμμορφώσεις προφανώς, για να τη... Κοίταξε να δεις. Από την ημέρα που άρχισε να αποτραβιέται από μένα, ναι, εντάξει. Και όταν είδα, σου είπα και πάλι, για τις πιπηλιές και σου είπα ποιος τις έκανε και για να κρύψει να πω ότι τις έκανε ο Θύμιος, εντάξει. Τις πιπηλιές επειδή πηγαίνανε μαζί και επειδή πηγαίνανε και πίνανε και την έφερα με το μηχανάκι στο σπίτι μετά, ό,τι ώρα γούσταρε,
Και είχαμε ένα παιδί απάνω το οποίο ήταν μόνο του. Δεν ήταν μόνο του το παιδί. Έφευγε η αδερφή σου με τον Μιχάλη. Δεν ξεχνά. Η αδερφή σου έφευγε με τον Μιχάλη. Όχι. Εγώ ανέβηκα πάνω εκείνο το βράδυ και ήταν μόνο του το παιδί. Όταν σε έπιασα με το θύμιο πάνω στο μηχανάκι μπροστά στο σπίτι. Δεν ήταν μόνο του. Ήταν η Δήμητρα μας. Το ζήτημά σου δηλαδή ήταν που την έφερνα εγώ με το μηχανάκι ή που τη φέρνανε οι άλλοι με τα αυτοκίνητα. Ποιοι. Ξέρεις εσύ ποιοι. Ποιοι τη φέρνανε με τα αυτοκίνητα. Ξέρεις εσύ ποιοι. Για πες μου. Ξέρεις εσύ ποιοι. Που όταν πήγε στο μεγάλο Πεύχο. Ξέρεις εσύ ποιοι να πούμε τώρα, ξέρεις τώρα να πούμε, άσε τώρα σε μένα τα καρακιζουλίκια. Σε μένα δεν θα κάνεις καρακιζουλίκια. Σε μένα δεν θα κάνεις. Ξέρεις εσύ πολύ καλά. Ποια αυτοκίνητα. Ποια, πώς σου κάνανε πάλι τη μούρη, βρε μάλλον. Τι να σου πω, ρε ξεφτύλα να μου και βγαίνεις και στην τηλεόραση για να πεις τι. Με ποια αυτοκίνητα. Εσύ μας πεις ποιον, βρε. Εγώ μπορεί να έκανα ό,τι έκανα στο σπίτι σου, αλλά. Εγώ δεν είπα βάζω να μην ξαφνικά κανόμουν να πούμε εκεί πέρα στην εργασία μου και με πατάκανε για να δείξουν να πούμε ξέρω εγώ τα αντριλίκια. Ποια αντριλίκια δηλαδή. Αυτό είναι δικό μου θέμα. Ξέρω εγώ να μην πούμε τι κάνουμε. Αυτό δεν σε ενδιαφέρει τώρα. Αυτό είναι δικό μου θέμα. Το αν με πατάνε ή το αν με κλωτσάρει δικό μου θέμα. Ξέρεις εσύ τώρα να μην τα συνεχίσουμε.